Ένα χρόνο ζωή περίπου μετράει ο Σύλλογο Γυναικών Σύρου. Κύριε Μερμέτη, είστε η πρόεδρο του Συλλόγου. Να πούμε μερικά λόγια για την ίδρυσή του και του στόχου του, του Συλλόγου. Ναι. Ο Σύλλογο ιδρύθηκε το 25 Σεπτεμβρίου, ήταν οι εκλογέ του 2016. Με δική μου πρωτοβουλία σκέφτηκα ότι ίσω οι γυναίκε Σιλιανέ έχουν μία ανάγκη να έχουν ένα σημείο αναφορά εδώ στο νησί. Με την έννοια να μπορούν να απευθυνθούν σε μια παρέα, γιατί έτσι θέλουμε να το δούμε, εκτός ότι είναι βέβαια ένας σύλλογος που καλύπτει φιλανθρωπικές, μπορούμε να κάνουμε φιλανθρωπικές εκδηλώσεις, όλα, ό,τι υπάρχει ανάγκη στο νησί, αλλά για να, σαν πρώτο στόχο, να υπάρχει ένα σημείο αναφοράς στις γυναίκες της Σύρου, ώστε να έρχονται στο χώρο μας, να μπορούν να συζητάνε μαζί μας τα προβλήματά τους, αν μπορούμε να τις βοηθήσουμε. Αυτό είναι και ο σκοπός του συλλόγου. Και από εκεί και πέρα και το φιλανθρωπικό κομμάτι, είναι και αυτό πολύ σημαντικό, το οποίο το έχουμε μέχρι τώρα στον χρόνο αυτό τη λειτουργία, δηλαδή του συλλόγου από τη στιγμή που έχει συσταθεί, το έχουμε κάνει στο μέγιστο βαθμό. Να κάνουμε μια αναφορά σε κάποιες δράσεις φιλανθρωπικές, να αναφέρουμε ενδεικτικά κάποιες. Ναι. Καταρχήν είχαμε ξεκινήσει πέρυσι, είχαμε πάει μαζέψει τρόφιμα και εμείς, αλλά είχαν φέρει και τα μέλη μας, και είχαμε πάει τρόφιμα και στα 3 γεροκομεία της Σύρου. Στον Άγιο Παντελεήμονα, στο, πείτε μου λίγο, στα Τάλαντα, στον Άγιο Γιάννη στα Τάλαντα και στην Ευαγγελίστρια. Στην Ευαγγελίστρια. Στις αδερφές του Ελέους. Στις αδερφές του Ελέους. Του Ελέους τα αγοράσαμε, τα τρόφιμα να τονίσουν. Ναι, τα τρόφιμα τα αγοράσαμε από εδώ, από το σούπερ μάρκετ Νεωρίου. Φέραν και τα μέλη μας. Ήταν μεγάλη απήχηση του κόσμου και πάντα είναι η απήχηση του κόσμου στη Σύρο σε εμάς. Πάντα είναι πολύ μεγάλη. Πάντα μας βοηθάνε. Δηλαδή αυτό το πράγμα τους ευχαριστούμε πολύ. Πού νομίζετε ότι οφείλεται αυτό, το ότι σας στηρίζει ο κόσμος της Σύρου? Δεν ξέρω. Και παρόλο που εμείς, δηλαδή, τα μελές, το διοικητικό του συλλόγου είναι γυναίκες που νομίζω καμία από εμάς πριν δεν είχε καμία σχέση με τα κοινά της Σύρου. Καμία. Ναι. Δηλαδή, ίσως είναι η ευαισθησία των ανθρώπων πλέον. Ότι θέλουν να βοηθήσουν και το κάνουμε και σε ανθρώπους που δεν γνωρίζουμε. Δηλαδή, και εμάς μας αφήνει. Έκπληκτη αυτό το πράγμα, ότι η ανταπόκριση μεγάλη. Είχαμε κάνει μια δράση φιλανθρωπική μαζί με το Γιάννη τον Βαμβακούση. Ναι. Με τους παλέμαχους ποδοσφαιριστές του ΑΟΣ. Του ΑΟΣ, για ένα παιδί μικρός ηλικία που είχε ανάγκη να νοσηλευτεί στην Αθήνα για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, με κάποιο πρόβλημα υγείας που είχε. Και με έναν φιλανθρωπικό αγώνα ποδοσφαίρου που θα γινόταν στο νησί, εμείς απλώς μοιράζαμε παντού εισιτήρια που ήθελε με ένα ευρώ ο καθένας. Ήταν πολύ τυπικό το όλο θέμα, δηλαδή μπορούσε κανένας να μην πάει στον αγώνα. Απλώς δίνανε. Και εκεί έδωσαν πάρα πολλά λεφτά ο κόσμος, ο καθένας από το εισιτήριό του. Είναι αυτό που λένε καμιά φορά, ότι δεν έχει σημασία πόσο θα δώσεις. Σημασία έχει δώσει όσα μπορείς. Γιατί αν δώσουν ένα ευρώ, και αυτό το ένα ευρώ το δώσουν χίλιοι, είναι πολλά τα λεφτά. Αυτό. Είχαμε δώσει τρόφιμα και στο κατοίκο νοσηλείας, είχαμε πάει τρόφιμα. Ναι, και στο κατοίκο νοσηλείας. Πείτε κι άλλο, δεν θυμάμαι λίγο, βοηθήστε με. Είχαμε κάνει μία δράση με τα καπάκια. Με τα καπάκια. Ναι, δύο φορές. Δύο φορές έχουμε κάνει δράση. Ναι. Με τα καπάκια που έχουν φύγει εκτός Σύρου, το ένα έχει πάει στην Αθήνα, είχε πάει σε έναν άλλο σύλλογο που είναι αυτός ο σκοπός του, να μαζεύει καπάκια από όλη την Ελλάδα για να μπορεί εκείνος να τα διοχετεύει όπου χρειάζεται μέσα στην Ελλάδα. Και το άλλο είχε πάει στη Θεσσαλονίκη σε μια κοπέλα που ήθελε το αναπηρικό της αμαξίδιο να του κάνει κάποιες μετατροπές και πάλι με καπάκια πήγαν πολλά τα λεφτά. Η οικογένειά της με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε μέσα από τα καπάκια δηλαδή να μαζέψει τα χρήματα αυτά. Και τα ρούχα που μαζέψαν στη στέγη. Ναι, τα ρούχα στη στέγη και μετά από εκεί και πέρα που ξεκίνησε με μια καλή χορηγία που πήραμε από τα Βιδάλη Σούπερ Μάρκετ τα κεντρικά της Αθήνας και κάναμε μια ετήσια χορηγία των 600 ευρώ. Και θα πηγαίνουν από εκεί να ψωνίζουν κάθε μήνα ένα ποσό που θα διαθέτουν. 50 ευρώ. 50 ευρώ. Και τώρα και το επόμενο, ότι έχουμε καταφέρει μια καλή συνεργασία με την αποθήκη του κ. Τσικουδιά, γιατί αυτά πρέπει να ακούγονται και ο κόσμος να τα μαθαίνει. Τα παιδιά είχαν μια κυρία που έδινε χρήματα και παίρνανε τα φρούτα, όμως η κυρία λόγω οικονομικού στενέματος δεν μπορούσε πλέον να τα εξυπηρετεί. Και έτσι τώρα ο κύριος Τσικουδιάς όποτε έχει φρούτα και αυτά τα παιδιά θα έχουν τα φρούτα και πάλι στη στέγη. Παιδιά, έχετε εσείς αντιληφθεί καθόλου οικογένειες οι οποίες έχουν ανάγκη και έχουν απευθυνθεί σε εσάς ή άλλοι σύλλογοι που έχουν απευθυνθεί σε εσάς για να βοηθήσετε? Ανάγκη εννοείς οικονομική. Οικονομική.
Από σε οι μας, άνθρωποι, οι οικογένειες οι οποίες έχουν μια ένδια. Σε εμάς, στον σύλλογο, οικογένειες που να έχουν έρθει και να έχουν ανάγκη δεν έχουν έρθει μέχρι σήμερα. Έχουν έρθει όμως πολλές γυναίκες που έχουν άλλα προβλήματα μέσα στην οικογένειά τους. Δηλαδή, ενδοοικογενειακά προβλήματα. Αυτά. Και με τα παιδιά και με παραβατικότητα. Πώς τις βοηθάτε? Εμείς έχουμε αποκτήσει μια συνεργασία με το Κέντρο Ισότητας που υπάρχει εδώ στη Σύρο, με τον κύριο Χαράλαμπο Πέτσα, τον δικηγόρο. Τον είχαμε γνωρίσει από τις αρχές του συλλόγου όταν είχε συσταθεί. Και επειδή ο άνθρωπος ήταν ανοιχτός, οποιαδήποτε περίπτωση έρχονταν στο γραφείο, στο σύλλογό μας, να τη στέλνουμε σε εκείνον, το κάνουμε έτσι. Δηλαδή, οποιαδήποτε γυναίκα θέλει να συμβουλευτεί σε νομικά, σε ένα διαζύγιο, σε κάποια μέσα στην οικογένεια υπάρχει βία, δεν ξέρω τι, τους στέλνουμε εκεί, τις γυναίκες. Τώρα έχει και ψυχολόγο και κοινωνικό λειτουργό. Που εμάς αυτό μας έχει κλείσει τα χέρια. Γιατί και εμείς είμαστε απλές γυναίκες. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Εκτός από να ακούσουμε, δεν μπορούμε να περάσουμε στο στάδιο συμβουλεύω, γιατί δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Και έτσι τους στέλνουμε εκεί και από εκεί πέρα. Υπάρχουν πολλά τέτοια περιστατικά, σίγουρα. Αν σας πω ότι σε εμάς έχουν έρθει και από την Αθήνα και από την Κρήτη, η γυναίκα που κρατούσε ρίζες Συριανές και έρθει από την Κρήτη. Είναι εντυπωσιακό το γεγονός μια γυναίκα να έχει, να αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα και να απευθύνεται σε ένα σύλλογο χωρίς να τη νοιάζει, γιατί η κοινωνία μας είναι κλειστή και ξέρουμε ότι ακόμα και σε έναν ψυχολόγο να πας, το σκέφτεσαι πώς θα πας, με ποιο τρόπο θα τον πλησιάσεις, τι κόσμος θα υπάρχει απ' έξω που θα σε δει να πηγαίνεις. Δεν είναι Αθήνα. Και γι' αυτό εντυπωσιάζουμε. Ότι δεν έχουμε προηγούμενη επαφή με τη γυναίκα αυτή. Δεν μας ξέρει, δεν την ξέρουμε. Ναι. Δηλαδή, παίρνει ένα τηλέφωνο στο τηλέφωνο του συλλόγου και λέει: θέλω, έτσι έχουν γίνει όλες περιπτώσεις, θέλω να έρθω να σας δω. Ναι. Τι θέλετε να πούμε, κάτι που μου συμβαίνει. Αυτό. Και από εκεί πέρα και εμείς, ό,τι μπορούμε, προσπαθούμε ανάλογα. Επειδή ο σύλλογός σας πραγματικά έχει μπει δυναμικά στον κόσμο της Σύρου, θέλω να πω το εξής. Μέχρι τώρα έχω μετρήσει και είχα ρωτήσει και τη Φλόρα. Πώς είναι οι σύλλογοι που αποτελούνται από γυναίκες, γιατί είναι μια δύναμη παιδιά αυτή, πραγματικά. Λοιπόν, είναι το Λύκειο Ελληνίδων, το οποίο μετράει πάνω από 100 χρόνια ζωής, είναι το Inner Wheel, είστε εσείς και είναι και ο νεοσύστατος τώρα, μάλλον υποίδρυση, Σύλλογος Γυναικών Ναυτικών. Είναι καταπληκτικό το ότι υπάρχει μια δραστηριότητα στις Συριανές γυναίκες, με όποιο τρόπο η καθεμία μπορεί. Έχετε σκεφτεί καθόλου μια από κοινού εκδήλωση? Εγώ θα το ήθελα πάρα πολύ. Εγώ το σκέφτομαι πραγματικά. Το σκέφτομαι. Θα μου άρεσε δηλαδή αυτοί οι τρεις σύλλογοι που είναι τέσσερις, ναι, να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι μαζί. Και πιστεύω θα έχει και πολύ μεγάλη επιτυχία. Θα είναι δυναμική πολύ πραγματικά. Θα έχει και πολύ μεγάλη επιτυχία. Και ίσως αυτό, θα έπρεπε να το σκεφτόμασταν κάποια στιγμή όσον αφορά και με τις πρωτοχρονιάτικες πίτες. Προκειμένου να κάνει ο κάθε σύλλογος τη δική του πρωτοχρονιάτικη πίτα. Να γίνει, να κάνουν σε συνδυασμό κάποιοι σύλλογοι μαζί και να είναι και για ένα καλό, μια καλή φιλανθρωπική εκδήλωση, ναι. Δηλαδή κάποιο σκοπό. Έρχονται γιορτινές μέρες. Τι προγραμματίζετε? Θα κάνουμε τη γιορτή φέτος για πρώτη φορά και είμαστε και πρωτάρες και θέλουμε να ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Έχουμε διοργανώσει στο Δημαρχείο με την υποστήριξη του Δήμου Ερμούπολης να κάνουμε μια γιορτή. Θα έρθει ο Άγιος Βασίλης, θα τον υποδεχτούμε. Θα υπάρχουν διάφορα δρόμενα κατά την ώρα της γιορτής για τα παιδιά όσον αφορά. Ο Άγιος Βασίλης θα, αυτό που θα κάνει, να φωτογραφηθεί, να μοιράσει δώρα και από εκεί πέρα εμείς θα προσπαθήσουμε όλη τη γιορτή αυτή να την εντάξουμε έτσι σε μια πολύ όμορφη εκδήλωση για τα παιδιά. Θέλω να ελπίζω ότι ο κόσμος, οι γονείς, οι μαμάδες, οι μπαμπάδες θα φέρουν τα παιδιά τους. Εγώ θέλω να συμπληρώσω ότι έλειπε ο Άγιος Βασίλης κάτω από την πόλη της Σύρου. Δεν υπήρχε, αν θυμάμαι σωστά, τα δύο τελευταία χρόνια μία γιορτή με τον Άγιο Βασίλη. Αρκετές επιχειρήσεις εμένα προσωπικά με είχαν πιάσει και ζητούσαν να υπάρχει κάτι στη Σύρο, μία γιορτή με τον Άγιο Βασίλη. Έτσι και εμείς πατήσαμε λίγο πάνω σε αυτό και θέλουμε να βοηθήσουμε τους επιχειρηματίες τη Σύρου, την αγορά τη Σύρου, βγάζοντας ίσως τον κόσμο έξω με τη γιορτή αυτή που θα κάνουμε προπαραμονές με τον Άγιο Βασίλη. Γιατί πιστεύω ότι περνάει δύσκολα η αγορά τη Σύρου, θέλει μια βοήθεια και ο Σύλλογος πέρα από το φιλανθρωπικό θέλει να βοηθήσει και να προβάλλει και με τη Σύρου και με τοπικά προϊόντα που έχουμε και στους σκοπούς του Συλλόγου,
Αλλά τώρα, σαν πρώτη αυτή, θα κάνουμε αυτή τη γιορτή με τον Άγιο Βασίλη. Πώς θα κάνει την εμφάνισή του στην πλατεία, Άγιος Βασίλης? Εκπλήξη. Με άλλο. Πώς θα φτάσει. Τα χαρτιά, πάντως η συμμετοχή και τη Δωροθέα στο σύλλογό σα νομίζω ότι παίζει ρόλο, γιατί η Δωροθέα είναι πολύ γνωστή με την ευαισθησία τη με τα ζώα και νομίζω ότι έχει πιο ενισχυτική δύναμη όλο αυτό. Για την συμπαράσταση όλων σα. Γενικά δεν είναι μόνο θέμα γνωριμιών, είναι ότι και γενικά η ίδια. Η ίδια από μόνη τη είναι ένα άνθρωπο που θέλει να βοηθάει. Ναι, πραγματικά. Ξέρετε, δεν είναι δεν μπορώ, είναι δεν θέλω. Αλήθεια. Εγώ το έργο αυτό στη ζωή μου, γιατί και η Μαρία, παρόλο που είναι σε ένα δύσκολο πόστο στα ταξί τη Σύρου, πάντα θα βρίσκει χρόνο και για το σύλλογο θα όπου χρειαστεί είναι παρόν. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, γυναίκε αλληλέγγυε και φιλάνθρωποι. Και ό,τι μπορούμε θα κάνουμε. Να πούμε και για τα ημερολόγια που βγάλαμε. Ναι, πείτε, πείτε να τα πούμε, τα ημερολόγια, ναι, τα βγάλαμε μέσα στον Οκτώβρη. Εκεί η ανταπόκριση μεγάλη. Εμείς δεν το περιμέναμε. Και εκτός Ήρου. Όταν λέγαμε ότι θα βγάλουμε έναν αριθμό ημερολογίων και λέγαμε, επειδή όλοι βγάζουν ημερολόγια αυτή την εποχή, δηλαδή μετά τον Οκτώβριο-Νοέμβριο, γίνεται χαμός από ημερολόγια. Λέγαμε θα βγάλουμε τόσα. Και ποιος μας ξέρει τώρα, είμαστε καλοί καθημερινά σύλλογοι γυναικών, να βγάλουμε ημερολόγια, θα δώσουμε, τι θα μας μείνουνε. Τελικά, όχι μόνο. Δηλαδή, από την πρώτη εβδομάδα που βγήκε η ανακοίνωση στην ομάδα μας στο Facebook, δεν ξέρω, μπορεί να φύγανε και τα μισά ημερολόγια. Μπράβο. Με το πρώτο. Μπράβο. Αυτό για μας δηλαδή είναι τόσο. Μας εμπνέει αυτό το πράγμα. Γιατί όταν βλέπεις ότι ο άλλος ανταποκρίνεται και είναι ένα ημερολόγιο, εντάξει, που σαν κύριο θέμα έχει βέβαια και τη Σύρο στην προστινή σελίδα. Στην πίσω σελίδα είναι 12 γυναίκες επιχειρηματίες στο νησί και εκείνες μας εμπιστεύτηκαν. Και τις ευχαριστούμε πολύ. Είναι όλος αυτός ο συνδυασμός. Δηλαδή, εμπιστεύεται ο ένας τον άλλον. Και τους ευχαριστούμε γιατί είμαστε προτάρες. Δηλαδή, αυτό ότι είμαστε αχάριες και δεν ξέρουμε καλά-καλά, τώρα τα μαθαίνουμε. Για εμάς η εμπιστοσύνη μας δίνουν ένα το κάτι. Μια θα αναφέρω τα κοινωνικά δίκτυα. Ποια είναι η ανταπόκριση του κόσμου στις αναρτήσεις που κάνεις στα κοινωνικά δίκτυα? Στο Facebook και. Κάνετε πολύ καλή δουλειά, παιδιά. Ο ηλεκτρονικός τύπος για εσάς είναι πρώτο εργαλείο. Δηλαδή, εντάξει. Καλύτερη διαφήμιση. Βέβαια. Διαφήμιση και βοήθεια. Ναι, ναι, ναι. Και τι μεγάλη ανταπόκριση. Έχει ανταπόκριση, παιδιά. Πολύ, πολύ. Και ενημερώνονται. Γιατί όλο πλέον είναι. Έτσι, έτσι. Στα κοινωνικά δίκτυα. Και γενικά μας βοήθησε και σαν σύλλογο. Δηλαδή, με το που είχα την ιδέα, α πούμε, τον Ιανουάριο του 2016 να ξεκινήσω κάτι τέτοιο, δεν θα μπορούσαμε να μαζέψουμε τα μέλη αν δεν υπήρχε αυτό το μέσο επικοινωνία. Δηλαδή, πώς, μια εφημερίδα να βάλει, ο άλλος σε βλέπει. Εκεί βλέπει την κοινωνία, είσαι, ξέρω εγώ, βλέπει το όνομά σου και αυτά είναι διαφορετικά. Πολύ μεγάλη ανταπόκριση, δεν μπορούμε να πούμε. Επίσης, να συμπληρώσω ότι από τα ημερολόγια, από τα έσοδα που θα έχουμε, έχουμε δώσει ήδη κάποια υλικά για τα νηπιαγωγεία, κάποιο ποσό που πήραμε υλικά όλα τα νηπιαγωγεία της Σύρου. Για όλα όμως, γραφική ύλη. Για όλα. Και ιδιωτικά και μη ιδιωτικά. Και δημοσίου. Πάντως ο εθελοντισμός είναι μεγάλη υπόθεση, παιδιά. Ναι. Είναι μεγάλη υπόθεση γιατί βασικά ξεκινάει από μέσα μας. Είναι η δική μας η ευχαρίστηση. Θέλουμε να βοηθήσουμε, αλλά επειδή αυτό. Δεν μπορούμε εμείς ατομικά, ενώ συλλογικά μπορείς να κάνεις κάποια πράγματα. Και ήθελα να ρωτήσω την Μαρία, που είναι σε ένα καθαράνδρο κρατούμενο επάγγελμα. Πώς είναι. Τώρα έχουν πει πολλά. Ναι, αλλά πάντως η αλήθεια είναι ότι είναι ένα ανδροκρατούμενο επάγγελμα. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι γυναικοκρατούμενο. Και είναι και δύσκολο. Οδηγός ταξί, έλεος. Οπότε θα ήθελα να δω πώς περνάει, πώς την αντιμετωπίζουν οι συνάδελφοί της, ο κόσμος γενικά. Ο κόσμος πολύ ευχάριστα. Του αρέσει που είμαι γυναίκα. Γιατί με λένε ότι είναι πιο ευχάριστα η διαδρομή τους, μιλάμε, συζητάμε. Ενώ κάποιος άντρας είναι πιο μαζεμένος. Ναι, δείχνουν πιο πολύ εμπιστοσύνη, έτσι, να ανοιχτούν περισσότερο σε σένα. Οι συνάδελφοί μου, εντάξει, στην αρχή είχαμε λίγα θέματα. Εντάξει, μετά κατεβήκαν και άλλες κοπελίες και δουλεύουν. Οπότε όλα καλά. Είναι και στον άνθρωπο, τον άνθρωπο είναι. Είναι και στον άνθρωπο, σίγουρα. Σίγουρα αυτό το ξέρω. Κυρία Μερεμέτη, ποιος είναι ένας στόχος μεγάλος που έχετε βάλει και ακόμα τον έχετε υλοποιήσει, αλλά θέλατε να τον υλοποιήσετε? Ένας στόχος μεγάλος για μένα, επιτυχία του συλλόγου θα ήταν να έχουμε πολλά εγγεγραμμένα μέλη. Με ποια είναι, όχι μόνο την οικονομική ενισχύση του συλλόγου του Ταμείου, γιατί αυτή, δόξα τω Θεώ, έχουμε βρει τρόπο να μπορούμε να καλύψουμε τα έξοδα και να έχουμε και το Ταμείο μας αυτή τη στιγμή να πηγαίνει μια χαρά από διάφορες εκδηλώσεις που κάνουμε. Αλλά θα ήθελα την ανταπόκριση των Συριανών γυναικών. Να μου πεις, στο νησί υπάρχουν πολλοί σύλλογοι. Είναι ένα θέμα αυτό. Υπάρχουν και οι παραδοσιακοί με τους χορούς και αυτά όλα. Και είναι
Πολλά μέλη μας λένε, δεν ξέρω πλέον, δηλαδή είμαι και εκεί, είμαι και εκεί και χάνομαι λιγάκι. Αυτό θέλω εγώ, να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη όσον αφορά να έρχονται, να γράφονται στο σύλλογο, να μας γνωρίζουν, να έχουμε μια πιο μεγάλη αίθη. Όσον αφορά γενικά, δεν ξέρω, επειδή δεν βλέπω μακρό πρόθεσμα, θέλω αυτό που σκεφτόμαι τώρα να το κάνω τώρα. Δηλαδή, αν βάλω ένα στόχο στο άμυμ, στο μακρινό μέλλον, δεν ξέρω τότε οι συνθήκες ποιες θα είναι, θα μπορέσουν να το πραγματοποιήσουμε. Και έτσι και είμαστε και για δύο χρόνια. Μα δύο χρόνια το διοικητικό δεν ξέρουμε αν θα πάρει εμείς οι ίδιες. Πάντως από ό,τι έχουμε ξεκινήσει και έχουμε καλύψει ένα. Ναι, αυτό λέω. Από ό,τι διαπιστώνουμε, φαίνεται μια πολύ καλή συνεργασία μεταξύ σας και ο ενθουσιασμός είναι αυτός που αποδίδει, παιδιά. Και μακάρι πραγματικά να μην χάσετε αυτόν τον ενθουσιασμό. Επίσης να πούμε ότι έχουμε γραφτεί και στην Ομοσπονδία Γυναικών Κυκλάδων. Έτσι. Έχουμε γραφτεί εκεί. Σε πόσα νησιά υπάρχουν γυναικοί σύλλογοι στο νομό μας? Στο μόνο που δεν είναι. Ναι, στις Κυκλάδες. Δεν είναι μόνο. Η Νάξο και η Σαντορίνη δεν έχουν ακόμα σύλλογο γυναικών. Βέβαια, μέσα σε αυτές ήταν και η Σύρο, έτσι. Ναι, βέβαια. Τώρα εντάξει, εμείς τακτοποιηθήκαμε, ιδρυθήκαμε. Η Νάξο όμως και η Σαντορίνη ακόμα είναι εκτός. Ναι. Έχουμε λίγες επαφές, έχουμε γνωστή την πρόεδρο της Ομοσπονδίας, έχουμε επαφή γενικά και με άλλους συλλόγους των νησιών, και με την Πάρο και με την Μύκονο και με την Τίνο. Στο μέλλον μπορεί να γίνει και κάποιο συνέδριο εδώ. Ναι, φέρει κόσμο. Ίσως αυτό είναι ένα στόχος του συλλόγου. Αυτό είναι ένα στόχος του συλλόγου, να γίνει το συνέδριο. Και οι επιχειρήσεις θα δουλέψουν. Γιατί έρχονται πάρα πολλά άτομα στις, δηλαδή σε οποιοδήποτε νησί γίνεται το συνέδριο της Ομοσπονδίας, έχει πάρα πολλά άτομα πίσω του. Πάρα πολλά. Εκεί βοηθάνε, θα βοηθηθούν ξενοδοχεία, εστιατόρια, την περίοδο που γίνεται και συνήθως γίνεται εκεί γύρω στο Μάιο. Συνήθως. Ακόμα όμως εγώ είμαι της απόψης να το. Θέλει λίγο να πολύ το, για να γίνει. Ναι, λίγο να το. Για να έχει ένα καλό αποτέλεσμα. Να ψηθούμε κι εμείς μέσα σε αυτή όλη την ιδέα για να μπορούμε να τα αναλάβουμε. Έχεις κάτι να ρωτήσεις, Γιώργο? Ναι. Εγώ θα ήθελα τελειώνοντας να κάνετε μια ευχή εν ώψη των Χριστουγέννων. Μια ευχή. Ποιος για τον τόπο μας και για τον καθένα. Μαρία. Εγώ εύχομαι να μην σταματήσουμε να είμαστε ενεργητικές, δημιουργικές και να βοηθάμε τον κόσμο. Αλληλοβοήθεια, αλληλεγγύη μεταξύ μας. Συγγραφέα. Εγώ υγεία, ευτυχία και λιγότερα αδέσποτα των ζώων. Φλόρα. Εγώ εύχομαι όλες οι γυναίκες του κόσμου να είναι πάντα με το χαμόγελο, και στα εύκολα και στα δύσκολα είμαστε δυνατές. Εύχομαι σε όλες υγεία, να μην το βάζουν κάτω, και όλες μαζί μπορούμε να καταφέρουμε πάρα πολλά πράγματα. Μαρία. Εγώ εύχομαι υγεία και αγάπη. Ειρήνη. Εγώ εύχομαι ο κόσμος να μην χάσει την ευαισθησία του. Ούτε τα Χριστούγεννα, ούτε τα επόμενα, ούτε τα επόμενα. Για πολλά χρόνια δηλαδή ο κόσμος να προσπαθήσει να κρατήσει την ευαισθησία του και να μπορεί να συντρέχει για τον συνάνθρωπό του σε οτιδήποτε χρειαστεί. Που ο Έλληνας δείχνει ότι μέχρι τώρα τουλάχιστον ό,τι δεινά και να έχει ζήσει στη ζωή του, έχουμε τουλάχιστον πολύ ευαισθησία μας. Και μακάρι το όνομά σου να γίνει σύμβολο για όλο τον κόσμο. Αυτό πια μακάρι, μακάρι για όλους. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές με υγεία. Υγεία και καλή δύναμη. Και σας ευχαριστούμε και πολύ για την όλη στήριξη. Για το κάλεσμα. Πάρα πολύ σας ευχαριστούμε για την όλη στήριξη που έχετε κάνει στο σύλλογο. Μέχρι σήμερα και που σας τα δείχνω. Βέβαια, βέβαια. Να είστε καλά.